πάει παραπέρα. Έχει διπλό στο τρένο, δεν κουνάει το. Μου πάνε σιγά από το πόδι. Φύγε από τα. Πάμε. Θα σου πω εγώ, πάμε. Σιγά. Το μικρό θα σπάσει. Σιγά. Βάλε τα αργά τα μαξούρε. Βάλε τα αργά, δεν του είσαι τα αργά τα μαξού. Βάλε πρώτη αργά τα μαξούρε. Και κάνει έτσι, κάνει τσιτσινά. Δες, θα πάρει, θέλει μπροστά τα μάξι. Για κάνει μια προσπάθεια. Μπροστά θα πάρει. Έλα, φέρω. Μα ήταν μπροστά. Θέλει να το μπροστά τώρα. Μα θα πάει μέσα, μπορεί να πάει κι άλλο μέσα. Μα δεν χρειάζεται, για να το πάει δεν του κάνει πράγμα ρε. Δεν του κάνει πράγμα και να το πάει. Ας το φέρει εδώ το άλλο. Τάκη, όπα ρε. Ας τα μάξι όπως είναι ρε. Πήγαινε κοντά από εκεί τώρα. Ωραία, μαλάκα φάση. Τάκη, όπα ρε, όπα λίγο. Το πιασες. Περίμενε, όπα. Διπλό βάλτε, διπλό. Τώρα το βάλω εγώ μόνο κάτι που το πέρασα από εκεί. Το γάτο δεν χρειάζεται και δεν πέρασα. Όχι, κάνουμε, δεν έχω. Δεν έχω τίποτα, όχι. Κάτσε να δω. Δώσε μου την άκρα που το... Η άκρα που είναι. Δώσε μου την άκρα. Γιάννη, που Γιάννη. Περίμενε, το βάζει ρε παιδιά, περιμένε. Δεν πειράζει. Ας, έχει. Ας του λάσκα. Δώσε μου την άκρα, κουμπάρε. Δεν πήρε. Δεν το ψάχνει. Να μην πετύχει. Ναι ρε, αφού φτάνει κιόλας, καλιά να το βάλει το τέτοιο. Δύο αμάξια είναι πιο καλά. Να το πας πιο όξο να πας, πιο μακριά να πας. Από εδώ είναι στη γωνία του άλλου. Να το βάλει εδώ. Για τραβά λίγο, για τραβά λίγο. Άσε που το περάσει. Το έχεις δες καλά, έχει χάμο, είναι σίγουρο. Δεν μπορείς να το βάλεις κατευθείαν καλά. Περίμενε. Περιμένετε. Σιγά, πάμε λίγο. Όχι. Κάτσε το... Πάμε λίγο. Κάτσε ρε, να το βάλει καλά ρε. Ρε εσύ φίλε, δεν το έχει δέσει καλά τα μάτια. Το άδεσε τώρα. Έλα, το βάζω. Λίγο στο μάκωμα του προφυλακτήρα. Τζάμπα το έβαλε. Λάκα μας κάνει προφυλακτήρα. Πάμε σιγά. Όπα πήγε. Πάρε Γιώργη, πάρε. Πάμε. Πάμε μαζί. Φύγε από τα. Πάμε μαζί. Αγάλω τα χέρια. Όπα, κάνει τα χέρια ρε παιδιά, περίμενα. Έλα, η μπαταρία θέλει στο σύνδεμα, έλα. Μαλάκα. Τον κακομίτσι, μαλάκα το δώρο. Όπα! Γρήγορα αιτίας στο τέτοιο. Άστο. Μα φύγε από εκεί. Σήκω από εκεί, σε χτυπήσει, σήκω από εκεί πέρα.
Μπες στα αμάξι, θα σε χτυπήσει, μπες μέσα στα αμάξι. Το βάλω καλά ρε παιδιά. Δεν είναι καλά. Περιμένε. Πιάσω καλά τώρα το κάτσο. Αυτό είναι όπιστο, το ξέρω. Πρώτη τι έχεις. Πού είσαι Κωστή. Κάτσε μέσα. Παλικάρι. Πες μέσα να οδηγάς κανονικά. Θα το βγάλεις όξο. Βάζ τα μάξι. Αν το βγάλεις δώσε μια φόρμα. Στο YouTube θα σε βάλω τώρα. Έλα λίγο πίσω. Όχι πίσω μπροστά. Έλα το βάλουμε εδώ. Έλα ρε, εντάξει, εντάξει. Άστο, κάτω, κάτω. Έλα πίσω μωρέ. Δεν πάει να καπέατη θα πάει, δεν το βγάζει.